ξεκινήσουμε με ένα νέο κανάλι στο YouTube και σκοπεύουμε να κάνουμε γραφημένα βίντεο. Ναι, θέλουμε να φτάσουμε πολλούς συνδρομητές, είναι ο στόχος μας και αυτό θα είναι το πρώτο βίντεο, πάμε να το δούμε. Θα σας δείξουμε 5 διαφορετικούς ανθρώπους το καλοκαίρι. Go! Κάνε τον άρρυπο! Εδώ πέρα κολλάει το Wi-Fi. Ποιος βλάκας. Ορίστε. Τι θέλεις. Τι θέλεις να δεις. Δεν μπορώ. Είμαι σε μια εκδρομή ρε, δεν μπορώ. Αλλά όχι, δεν μπορώ ούτε αύριο. Γιατί και αύριο θα λείπω στο χωριό μου. Ναι. Ναι, δεν γίνεται σου λέω και τώρα πρέπει να κλείσω γιατί πρέπει να φύγω. Κρίμα ρε, κρίμα. Το είχα ψωλάκας. Τέλειωσα θα σας την πάω στην Ελλάδα. Ναι, από τα τώρα εξωθέματα. Αυτός που κοιμάται όλη μέρα. Γιατί να διαβάσω, αφού είναι καλοκαίρι. Κάθε μέρα στον κήπο. Γεια σου και μας άρεσε η μπάλα. Δεν ξέρω. Έλα ρε, πάμε. Εντάξει ρε. Πάμε. Εσείς γράψτε μας, μην ξεχάσετε like και subscribe, comment και